εργαζόμενους στις κυπριακές αερογραμμές να κατέλθουν για δεύτερη συνεχόμενη μέρα στη διαμαρτυρία για το κλείσιμο της εταιρείας, αυτή τη φορά έξω από το Προεδρικό. Ωστόσο, η προσέλευση είναι μικρότερη συγκριτικά με χθες, μπορούμε να πούμε. Στην παρουσία ισχυρής αστυνομικής δύναμης, προκειμένου να αποτραπούν τα χθεσινά επεισόδια στο Υπουργείο Οικονομικών, οι υπάλληλοι της εταιρείας είναι εδώ, εκφράζοντας για ακόμη μια φορά την πικρία και την απογοήτευσή τους για το κλείσιμο της εταιρείας, που είχε ως αποτέλεσμα να προσθεθούν και ήδη στον μακρύ κατάλογο της ανεργίας, των ανέργων. Ανοίξτε την εταιρεία, αφήσαμε τις ψυχές μας μέσα, γράφει ένα πανό, μας ρίξατε στην ανεργία, γράφει ένα άλλο. Όλα κυλούν ήρεμα, ωστόσο, Νικήτα, μέχρι στιγμής, χωρίς ένταση. Αντιπροσωπεία των συντεχνιών πέρασε εντός του Προεδρικού για να επιδώσει ψήφισμα με τα αιτήματα των υπαλλήλων στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος, να θυμίσουμε ότι με χθεσινή ανακοίνωσή του τόνισε μεταξύ άλλων ότι θα πράξουμε ό,τι είναι δυνατό για την αποκατάσταση των εργαζομένων των κυπριακών αερογραμμών και τη διασφάλισή τους. Αυτή την ώρα είναι σε εξέλιξη συνάντηση του Προέδρου με εκπροσώπους των συντεχνιών για να ακούσει τα αιτήματά τους. Άρα αναμένουμε να δούμε. Τους έχει δεχτεί ο Πρόεδρος. Ακριβώς, ναι, ναι. Τους έχει δεχτεί. Ωραία. Τους έχει δεχτεί, άρα είναι σημαντικό να δούμε τι θα προκύψει από αυτή την συνάντηση που είναι σε εξέλιξη. Άρα θα τα ξαναπούμε σε πολύ λίγο, όταν και εφόσον πλέον αυτή η συνάντηση ολοκληρωθεί, Αντρικούνου. Έτσι, ναι. Ευχαριστούμε. Άρα, αυτό είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, κύριε Πιερίδη, το ότι τους βλέπει ο Πρόεδρος. Πιστεύω ότι.